Διαβάζω από το βιβλίο της Εξόδου, εδάφια από το 14ο κεφάλαιο. Έξοδος 14, από το 9. Ξέρουμε όλοι τι έχει προηγηθεί, οι λεγόμενες 10 πληγές του Φαραώ. Τελικά δίνει τη συγκατάθεσή του, φεύγουν, ο λαός της Ισραήλ, φεύγουν από τη χώρα της δουλείας για να πάρουν την πορεία προς τη γη της υπόσχεσης. Έξοδος 14, εδάφιο 9. Και καταδίωξαν, και καταδίωξαν οι Αιγύπτιοι οι οπίσω τους. Πάντες οι Ήπποι, οι άμαξες του Φαραώ, οι Ήππεις του, το στράτευμά του, και έφτασαν αυτούς στρατοπεδευμένους πλησίων της θαλάσσης, απέναντι πι Αϊρόθ κατά την Κρυβερεσεφών. Και όταν επλησίασε ο Φαραώ, οι Ισραήλ ύψωσαν τους οφθαλμούς τους, και ειδούν, οι Αιγύπτιοι έρχονταν πίσω τους, και φοβήθησαν σφόδρα, και ανεβόησαν οι Ισραήλ προς τον Κύριο, και είπαν προς τον Μωυσή, γιατί δεν ήσαν μνήματα στην Αίγυπτο, εξήγαγες ημάς για να πεθάνουμε στην έρημο, γιατί έκαμες εις ημάς τούτο, και εξήγαγες ημάς από την Αίγυπτο. Δεν είναι αυτός ο λόγος τον οποίο σου είπαμε όταν ήμασταν στην Αίγυπτο, άφησε εμάς κι ας είμαστε δούλοι στους Αιγύπτιους, γιατί καλύτερο ήταν σε εμάς να μείνουμε δούλοι στους Αιγύπτιους παρά να πεθάνουμε στην έρημο. Και είπε ο Μωυσής προς τον λαό, μη φοβάστε, σταθείτε και βλέπετε την σωτηρία του Κυρίου, την οποία θα κάνει σε εσάς σήμερα. Γιατί τους Αιγύπτιους τους οποίους είδατε σήμερα, δεν θα δείτε αυτούς πλέον στον αιώνα. Ο Κύριος θα πολεμήσει για εσάς. Σεις δε θέλετε μένει ήσυχοι. Και είπε ο Κύριος προς τον Μωυσή, τι βοάς προς εμένα, τι φωνάζεις, τι κραυγάζεις μέσα από τα βάθη της ψυχής σου. Πες προς τους Υιούς Ισραήλ, επιτέλους να ξεκινήσουν. Εσύ ύψωσε τη ράβδο σου, έφτιανε την χείρα σου πάνω στη θάλασσα και σχίσον αυτή. Και ας διέρχουν οι Υιοί Ισραήλ διαξηράς εν μέσω της θαλάσσης. Ο Μωυσής άπλωσε τον χέρι του πάνω στη θάλασσα και έκανε ο Κύριος την θάλασσα να συρθεί όλη εκείνη τη νύχτα από σφοδρό ανατολικό άνεμο και κατέστησε τη θάλασσα ξηρά και τα ύδατα διαχωρίστηκαν. Και εισήλθαν οι Υιοί Ισραήλ στο μέσο της θαλάσσης κατά την ξηρά και τα ύδατα ήσαν εις αυτούς σαν τείχος δεξιά και αριστερά τους. Ο δε Κύριος είπε προς τον Μωυσή, έφτιανον την χείρα σου στη θάλασσα και ας επιστρέψουν τα ύδατα πάνω στους Αιγυπτίους, πάνω στις άμαξές τους και στους Υιούς τους. Και πράγματι, άπλωσε ο Μωυσής το χέρι του πάνω στη θάλασσα και η θάλασσα επανέλαβε την ορμήν αυτής γύρω στην αυγή. Οι δε Αιγύπτιοι, καθώς έφευγαν, την συνάντησαν και κατέστρεψε ο Κύριος τους Αιγυπτίους εν το μέσο της θαλάσσης. 30. Και έσωσε ο Κύριος την ημέρα εκείνη τον Ισραήλ εκ χειρός των Αιγυπτίων, και είδε ο Ισραήλ τους Αιγυπτίους νεκρούς στο χείλος της θαλάσσης. Και είδε ο Ισραήλ το μέγα εκείνο έργο το οποίο έκανε ο Κύριος πάνω στους Αιγυπτίους, και φοβήθηκε ο λαός τον Κύριο και επίστεψε στον Κύριο και εις τον Μωυσή τον υπηρέτη του. Κεφάλαιο 15, ΙΕ, 22 εδάφια. Τότε σήκωσε ο Μωυσής τους Ισραηλίτες από την Ερυθρά θάλασσα και εξήλθαν στην έρημον Σουρ και περπατούσαν 3 μέρες μέσα στην έρημο, αλλά δεν έβρισκαν νερό. Και εκείθεν ήρθαν εις Μερά. Δεν είναι δύνατο όμως να πιούν εκ των υδάτων της Μερά, γιατί ήσαν πικρά. Για τούτο και ονομάστηκε Μερά. Και εγώγγιζε ο λαός κατά του Μωυσέως και του έλεγε, τι θα πιούμε. Ο δε Μωυσής ευόησε και πάλι προς τον Κύριο και έδειξε εις αυτόν ο Κύριος ένα ξύλο, το οποίο όταν το έριψε στα ύδατα, τα ύδατα έγιναν γλυκά. Εκεί έδωκε εις αυτούς παραγγελία και διάταγμα, εκεί τους δοκίμασε και τους είπε,
εάν ακούσεις επιμερώς τη φωνή του Κυρίου του Θεού σου, εάν πράττεις το αρεστόν εις τους οφθαλμούς αυτού, εάν δώσεις ακρόαση στις εντολές του, εάν φυλάξεις πάντα τα προστάγματα αυτού, δεν θέλω φέρει κατά πάνω σου ουδεμία εκ των όσων τα οποία έφερα εις βάρος των Αιγυπτίων, γιατί εγώ είμαι ο Κύριος ο θεραπεύος. Έπειτα ήρθον εις Ελλήνη, εκεί που ήσαν 12 πηγές υδάτων και 70 βέβαια φοινίκων, και εκεί στρατοπέδευσαν πλησίον των υδάτων. Γνωστή η ιστορία. Πήραν την απόφαση. Μετά από τις θαυμαστές επεμβάσεις του Θεού, το απελευθερωτικό χέρι του Θεού ήρε όλα τα εμπόδια και τους έβγαλε έξω για να πάνε στη γη της υπόσχεσης, στη γη της επαγγελίας. Πήραμε όλοι μια απόφαση στη ζωή μας. Να φύγουμε από τη σκλαβιά. Και ο Κύριος άνοιξε δρόμους. Αν δεν σας ελκύσει το πρόσωπο του Κυρίου, και όλους για να είμαστε εδώ αυτό το πρωινό, μας έλκυσε και εξακολουθεί να μας ελκύει το πρόσωπο του Θεού. Προσέξτε κάτι όμως. Σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς, που ο διωγμός σηκώνεται, που ο Σατανάς έχει επιστρατεύσει όλα τα όργανα του για να κατευθυνθούν εναντίον των παιδιών του Θεού, μην κοιτάξουμε πίσω μας τους Αιγυπτίους που μας καταδιώκουν. Ναι, έρχονται οι Αιγύπτιοι που θέλουν πάλι να μας σκλαβώσουν. Μην το επιτρέψεις να σε σκλαβώσει και πάλι. Μείνε στην προτεραινή απόφασή σου. Μείνε στην πίστη σου, στις θαυμαστές επεμβάσεις του Θεού. Μα δεν βλέπεις τι γίνεται. Μα δεν βλέπεις που με εμπέζουν, τον bullying που μου κάνουν όλοι. Αποφάσισες να πας με αυτούς. Αποφάσισες να ακολουθήσεις αυτό εδώ το βιβλίο. Αποφάσισες να πηγαίνεις εκεί. Θα μας πούνε ερετικούς, θα σε κατασυκοφαντίζουν την αδελφότητα. Θα σου πούνε αυτή είναι κάτι άλλο. Αυτή είναι μασόνοι. Είναι δεν ξέρω κι εγώ τι. Είναι οι Αιγύπτιοι. Μην γυρίσουμε πίσω. Γιατί σαν κι αυτούς θα πούνε είδου οι Αιγύπτιοι έρχονται ο πίσω και φοβήθηκαν σφόδρα και αναβόησαν, έβγαλαν κραυγές διαμαρτυρίας, απεσιοδοξίας μέσα από τα βάθη των καρδιών τους. Οι Ισραήλ προς τον Κύριο απευθύνονταν. Γιατί πάντοτε αυτό που πρέπει να κατασυκοφαντηθεί είναι το πρόσωπο του Θεού. Αλλά επειδή δεν μπορούσαν να τα πούνε σε αυτό, το είπαν στον προφήτη του, στον υπηρέτη του, τον Μωυσή. Ανεβόησαν προς τον Κύριο, αλλά τα είπαν προς τον Μωυσή. Παίρνησαν μνήματα στην Αίγυπτο. Εδώ μας έφερες να πεθάνουμε. Δεν στα λέγαμε εμείς. Γιατί το έκανες αυτό να μας βγάλεις μέσα από την Αίγυπτο. Δεν το λέγανε στον Μωυσή. Στον Κύριο το λέγανε. Θα κατηγορήσω τον Θεό γιατί με απελευθέρωσε από όλα αυτά. Ρίξτε μια ματιά σε αυτόν τον κόσμο. Πέστε μου, τι σας ενώνει με αυτόν τον κόσμο, πέστε. Και οι νεότεροι και εμείς οι πιο ηλικιωμένοι. Τον έχουμε ζήσει αυτόν τον κόσμο. Είσαστε ευχαριστημένοι. Γνωρίσαμε τη σκλαβιά της Αιγύπτου. Γνωρίσατε ο καθένας από εσάς την απόρριψη, την αχαριστία, την προδοσία αυτού του κόσμου, την ασέλεια, την κακότητα, την πονηρία, τον δόλο αυτού του κόσμου. Και αποφασίσατε να φύγετε, γιατί η Αίγυπτος δεν σας κρατούσε πια. Η αγνή ψυχή του κάθε ειλικρινούς αναζητητή δεν μπορούσε να συμβιβαστεί με την ψευτιά, τη σκλαβιά, το καμουτσίκι της Αιγύπτου. Και τώρα, στην πρώτη δοκιμασία, βλέποντας προς τα πίσω και καθώς έτρεχαν εκείνα τα άλογα, εκείνα τα άρματα, είδαμε τον πουλιά
να σηκώνεται και πω νομίζαμε ότι ήταν κάτι πελώριο και ο διάβολος το έκανε μέσα μας κάτι τρομερά δύσκολο. Και τα βάλαμε με τον Θεό και αναβοήσαμε σε Αυτόν για να πούμε γιατί μας έβγαλες από τη δουλεία, Ω Θεέ. Δεν σου λέγανε αυτοί οι άνθρωποι. Δεν σου λέγαμε, άφησέ μας να μείνουμε δούλοι στους Αιγύπτιους. Καλύτερο ήταν σε εμάς να μείνουμε δούλοι στους Αιγύπτιους παρά να πεθάνουμε μες στην έρευνα. Αλήθεια πιστεύεις ότι ο δρόμος μαζί, μετά την απελευθέρωση, μαζί με τον Χριστό, είναι μία έρημος? Μα δεν σου έχει υποσχεθεί, δεν σου έχει δείξει τη γη των υποσχέσεων, δεν το είχε πει στο λαό. Δεν έχεις μπροστά σου, μπροστά στα μάτια, την εικόνα της δόξας του Θεού. Εκεί που μας έχει ετοιμάσει τόπο. Εκεί που θα βρεθούμε αργά ή γρήγορα. Πόσο μεγάλο παράδειγμα από αυτόν τον αδελφό, τον αγαπημένο αδελφό, από την αδελφότητα, οι περισσότεροι ίσως δεν το ξέρετε. Ξέρετε όμως τα δύο παιδιά του. Τα έχω συναντήσει κι εγώ. Μετά από μία γιορτή των νέων. Αρπαγή έγινε. Για να βρεθεί εκεί. Του είπε ο Θεός, Μανούσο, θα έρθεις πάνω. Μα σου έχω ετοιμάσει τόπο. Έχει ετοιμάσει τόπο στον καθένα από εμάς. Μην νομίζετε ότι αυτή η ώρα, επειδή οι περισσότεροι από εσάς είσαστε νέοι άνθρωποι, μην νομίζετε ότι θα καθορίσουμε εμείς αυτήν την ώρα. Την έχω στα μάτια μου, αυτόν τον τόπο, αυτήν την χώρα της δοκιμασίας, συγγνώμη, της δόξας. Και αν είναι εδώ η έρημος της δοκιμασίας, εκεί με περιμένει η γη της επαγγελίας. Τι σημαίνει η γη της υπόσχεσης. Η γη που ρέει μέλι και γάλα. Και μην περιμένετε να είναι αυτά τα υλικά αγαθά. Είναι η χώρα των υποσχέσεων, των πνευματικών ευλογιών. Μα και εκεί είμαστε πλασμένοι. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να καταλάβει, δεν μπορεί να συμβιβαστεί με το θάνατο, με την αρρώστια, με τον πόνο, με τη θλίψη. Γιατί? Γιατί ο Θεός μας έφτιαξε για να χαιρόμαστε την παρουσία Του. Αν βρεθήκαμε και βρισκόμαστε ακόμα όσο είμαστε μέσα σε αυτό το σώμα, σε αυτή τη γη του πόνου, είναι γιατί Του γυρίσαμε την πλάτη. Είπαμε, θέλουμε να πορευτούμε χωρίς εσένα. Θα πορευτούμε σε δικά μας μονοπάτια. Και φύγαμε αριστερά-δεξιά. Ο καθένας πήρε το δικό του δρόμο, θα πει ο προφήτης. Μη φοβήστε, είπε ο Μωυσής. Σταθείτε και βλέπετε την σωτηρία του Κυρίου. Μα έρχονται οι Αιγύπτιοι, δεν είναι εσύ που θα δώσεις την ώρα. Εσύ έχεις μια υποχρέωση. Δεν θα φοβηθείς. Θα σταθείς όμως ήσυχος και θα το αναθέσεις στον Κύριο. Η απόφαση είναι δική μας. Οι μάχες είναι του Κυρίου. Μην πει κανένας είμαι αδύναμος. Εγώ το ανθρωπάκι θα αντιμετωπίσω όλον αυτόν τον στρατό των Αιγυπτίων. Τα όργανα του διαβόλου. Όλη αυτή την κακότητα, ξαναλέω, αυτού του κόσμου, όταν αποφάσισα να πάρω τον δρόμο της επιστροφής διά Ιησού Χριστού στην αγκαλιά του Πατέρα. Η μάχη είναι δική μου. Ο Κύριος θα πολεμήσει για σας. Εσείς μένετε ήσυχοι. Να μείνω ήσυχος μέσα σε αυτή την αντάρα. Ναι. Και αύριο ορκίζεται ο νέος πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Τι θα φέρει άραγε η άλλη μέρα και μου ζητάς να μείνω ήσυχος. Ναι. Συστάσου. Οι μάχες είναι του Κυρίου. Και ένας κόσμος
που έρχεται τα πάνω κάτω, όλοι αναθεωρούν και θέλουν να ανακατανείμουν και όλοι θέλουν από την πίτα των εδαφών και της εξουσίας παγκοσμίως να πάρουν ένα μεγαλύτερο μερίδιο. Μα τι θα συμβεί αύριο? Οι μάχες είναι του Κυρίου. Εσείς μένετε ήσυχοι. Και είμαστε σαν πιστοί άνθρωποι του Θεού. Και προσευχόμαστε και παρακαλάμε τον Θεό. Μέσα σε αυτό το κουρνιαχτό που έρχεται πίσω μας, που απλώνεται γύρω μας. Και ξέρουμε ότι είναι οι δυνάμεις εκείνες που θέλουν να ρίξουν το ηθικό μας και να μετανιώσουμε για την απόφαση μας να στραφούμε προς τον Κύριο. Θα πει ο Κύριος προς τον Μωυσή, τι βουάς προς εμένα? Τι βουάτε προς εμένα? Σας έχω υποσχεθεί την γη των υποσχέσεων, τη γη της Ευαγγελίας. Πες στους Υιούς Ισραήλ να ξεκινήσουν επιτέλους. Ξεκινήστε για τη γη των υποσχέσεων. Ξεκινήστε για την Άνω Ιερουσαλήμ. Ξεκινήστε επιτέλους. Ακόμα γατζωμένοι είσαστε, παραμεινμένοι αν τα πόδια σας από τον φόβο. Ξεκινήστε επιτέλους. Αγαπητοί, είμαστε ήδη στα μέσα του πρώτου μήνα του έτους. Έχουμε βάλει όλοι στόχους. Όσοι είμαστε λίγο πιο έτσι παχουλοί, έχουμε βάλει στόχο να δυνατήσουμε. Έχουμε βάλει στόχους για τις δουλειές μας. Έχουμε βάλει στόχους, δεν ξέρω και εγώ τι. Είναι όλα θεμητά. Επιτέλους, τι κάνουμε, αναλύσεις επί αναλύσεων? Όλοι θα συμφωνήσουμε για το τι συμβαίνει γύρω μας. Είναι κάποιος άλλος που έχει διαφορετική άποψη, δικαίωμά του είναι να το συζητήσουμε. Όλοι συμφωνούμε και βοούμε. Επιτέλους, ξεκινήστε. Για αυτά που σας έχω χαρίσει, επιτέλους, ξεκινήστε. Ελάτε, με τις δυνάμεις του Αγίου Πνεύματος, με την καθοδήγηση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, έτσι όπως μας έχει βάλει όλα τα ονοθέσια σε αυτό το βιβλίο, ελάτε αυτή την καινούργια χρονιά. Ελάτε να ξεκινήσουμε προς τον δρόμο της δόξας. Ναι. Μην το αμφισβητήσεις. Μην κουνήσετε το κεφάλι έτσι, μυκτηρίζοντας και να πεις, μα καημένε, τι μου λες, για ποια δόξα μου μιλάς? Εδώ πέρα δεν βλέπεις τι γίνεται. Μας έχει ετοιμάσει τόπο. Τον κάθισε δοξασμένο, τον αναστημένο Ιησού Χριστό, όταν τον πήρε πάνω, τον ανέλαβε. Ανάληψε, αναλαμβάνω. Παίρνω κάτι από κάτω και τον πηγαίνω ψηλά. Και τον εκάθισε στα δεξιά του και μοιράστηκε τη δόξα μαζί του. Αυτή τη δόξα θέλει να τη μοιραστεί με τον καθένα από εμάς. Μπορείτε να το καταλάβετε? Το έχουμε συλλάβει. Τι θέλουμε τον Ιησού Χριστό να μας βρει δουλειά, να μας φέρει εισόδημα, να μας κάνει καλά, να... δεν ξέρω και εγώ τι. Τι τον θέλουμε? Αυτά θα τα κάνει. Ζητήστε πρώτα να μπείτε στη Βασιλεία των Ουρανών και όλα τα άλλα θα σας τα δώσουν, θα προσθεθούν. Επιτέλους όμως, ελάτε να ξεκινήσουμε. Αυτή την πορεία να φύγουμε από την πνευματική νηπιότητα. Να ανέβουμε στις σφαίρες εκείνες τις πνευματικές που μας θέλει ο Θεός. Δεν είναι πραγματικός αυτός ο κόσμος. Αυτός ο κόσμος είναι ένας κόσμος φθοράς, πτώσης. Δεν μας έφτιαξε για εκεί. Η ουρανή της δόξας είναι ο πραγματικός μας προορισμός και η πραγματική μας αφετηρία. Για εκεί μας είναι φτιάξει. Να απολαμβάνουμε όλα εκείνα τα ουράνια. Και γι' αυτό τι λέει η βασιλεία των ουρανών. Δεν είναι η βασιλεία επί της γης. Εκεί. Ελάτε αδελφοί. Ελάτε να ξεκινήσουμε. Ας επαναβεβαιώσουμε αυτή την απόφασή μας να κάνουμε αυτόν τον καινούριο χρόνο ένα βήμα, όχι μπροστά, ένα βήμα ακόμα προς τα πάνω.
Δεν ξέρω ποια θα είναι η ώρα που θα τον συναντήσω. Αν θα είναι σημά ή αν θα είναι στα στισμά του βίου. Κανένας δεν το ξέρει. Ελάτε όμως να κάνουμε ένα βήμα παραπάνω προς την εξομοίωση. Δεν είμαστε ακόμα για την ομοίωση μας ευτιάσει. Για να είμαστε δηλαδή από την ίδια πάστα τη θεϊκή μαζί, από την ίδια ουσία. Σχεδίασε τον άνθρωπο να τον κάνει κατ' εικόνα και καθ' ομοίωση. Αλλά τον έκανε μόνο κατ' εικόνα. Χάσαμε την ομοίωση. Θα την βρούμε πάλι, καθώς θα γίνουμε όμοιοι με αυτόν για να τον δούμε. Γιατί δεν θα μπορούσαμε να τον δούμε αλλιώς, άμα δεν ήμασταν όμοιοι με αυτόν. Για να τον δούμε τότε καθώς είναι. Ένα βήμα πιο ψηλά. Αυτόν τον καινούριο χρόνο. Πέρασε ο λαός Ισραήλ την Ερυθρά θάλασσα με αυτόν τον θαυμαστό τρόπο που μας είπε η αφήγηση που μόλις διαβάσαμε και περπατούσαν 3 μέρες μες στην έρημο και δεν έβρισκαν λίγα. Έρημος είναι αυτή η ζωή. Ακόμα κι αν βαδίζουμε προς την γη Χαναάν, τη γη της υπόσχεσης, έρημος. Σου υποσχέθηκε ποτέ ο Θεός ότι εδώ πέρα θα περάσουμε ζωή και κότα που λέει ο κόσμος. Ότι θα περάσουμε ανέφερα. Εμείς δεν θα αρρωστήσουμε ποτέ. Εμείς δεν θα στεναχωρηθούμε ποτέ. Εμείς δεν θα θλιβούμε ποτέ. Μα τι λέει. Σε αυτόν τον κόσμο μας προειδοποίησε θα έχετε θλίψεις. Θλίψη σημαίνει, εδώ πέρα είσαστε και λέω παραγωγός. Εκτός από τα πορτοκάλια, τα εσπεριδοειδή έχετε και ελιές, έτσι δεν είναι. Πήγατε στα ελαιοτριβία. Πώς βγαίνει το λάδι, από τη θλίψη. Από αυτή τη συντριβή ανάμεσα στις μιλόπετρες. Έτσι είναι η ζωή μας, όσο είμαστε σε αυτόν τον κόσμο. Αλλά αμέσως μετά είπε, θα αρσείτε. Εγώ αυτόν τον κόσμο της θλίψης τον ενίκησα. Και πίσω από εμένα είσαστε κι εσείς νικητές. Και αν θα μπείτε μέσα στην έρημο και δεν θα βρίσκετε νερό, μην μπεις. Και τώρα, εδώ που μας έφερες, τι θα πιούμε. Όλα δύσκολα είναι. Όλοι μας γυρίζουν την πλάτη. Και εγώ και ο λαός κατά του Μωυσέως και έλεγε, τι θέλουμε ποιοι. Και ο Μωυσής εβόησε προς τον Κύριο και του έδειξε ένα ξύλο. Και έδωκε σε αυτόν παραγγελία και διάταγμα και εκεί τους δοκίμασε. Οι δοκιμασίες, αγαπητοί, είναι ένας τρόπος ο Θεός να μας τσεκάρει σε τι πνευματικό στάδιο βρισκόμαστε. Στην πορεία μας προς τη γη της επαγγελίας, πόσο προετοιμασμένοι είμαστε. Και ο Θεός λέει εκεί, εδοκίμασαν αυτούς, στο 25 εδάφιο του 15ου κεφαλαίου που διαβάσαμε. Τους δοκίμασε. Τους τσέκανε. Και έκανε μια συμφωνία μαζί τους. Γιατί άρχισαν να δυσπιστούν. Τι συμβαίνει. Μας ελευθέρωσε ο Θεός και εδώ πέρα βλέπουμε ότι θα πεθάνουμε. Μας ελευθέρωσε από την χείρα του Φαραώ και του στρατού του. Τώρα όμως έχουμε τη δίψα. Τι θα γίνει. Εάν ακούσεις, θα κάνω μια συμφωνία μαζί σου. Και οι συμφωνίες του Θεού, ο Θεός δεν παραβαίνει τις συμφωνίες του. Εάν ακούσεις επιμελώς την φωνή του Κυρίου του Θεού σου, πράττεις το αρεστό στους οφθαλμούς του, δώσεις ακρόαση στις εντολές του, δεν θα περάσουν αυτοί που μπαίνουν, απ' άλλο αυτοί που βγαίνουν. Εάν φυλάξεις πάντα τα προστάγματά του, δεν θα φέρω εναντίον σου καμία από τις νόσους, καμία από τις πληγές που έφερα εναντίον των Αιγυπτίων. Γιατί εγώ είμαι ο Κύριος. Μία από τις ιδιότητες του Θεού είναι ο Κύριος, ο θεραπεύων. Όχι ο θεραπεύων γενικά, ο θεραπεύων εσένα, τον καθένα ξεχωριστά.
Είναι μια συμφωνία. Ο Θεός δεν παραβαίνει τις συμφωνίες. Και ήρθαν μετά οι σελήνοι. Μετά από αυτή την περιπλάνηση, μετά από αυτή την δοκιμασία της δίψας, εκεί ήσαν 12 πηγές υδάτων, 70 δέντρα φοινίκων για να τους παράσχουν σκιά, και εκεί εστρατοπέδευσαν πλησίον των υδάτων. Τι σημαίνει στρατοπεδεύω? Είναι ο στρατός, είναι το ατέλειωτο αυτό καραβάνι εκατομμυρίων ανθρώπων που έφυγαν από την Αίγυπτο και στρατοπέδευσαν, εστάθμευσαν πλησίον των υδάτων. Αν τις υποσχέσεις του Θεού και την προστασία του Θεού την εμπιστευτούμε, παρόλα τα προβλήματα, θα είμαστε κάτω από την προστατευτική σκιά των τερίων, ξεδιψασμένοι, δίπλα από τα νερά των ευλογιών του, εστρατοπέδευσαν πλησίον των υδάτων. Ζούμε σε αυτή την κατάσταση. Στην πορεία προς την Άνω Ιερουσαλήμ ξεδιψάμε στα νερά, στους καταράκτες των ευλογιών. Λέει μια ιστορία. Νομίζω ήταν ένας εξερευνητής, αν θυμάμαι καλά ήταν ο Μαγκελάκος. Ο Μαγκελάκος ήταν αυτός που ήταν εκεί στα νερά της Βραζιλίας. Σε εκείνο τον καιρό τον ανακαλύψαμε. Τους τέλειωσε το νερό. Ήταν στις εκβολές ενός μεγάλου ποταμού, ο οποίος έβγαινε, εκχυνόταν στο πέλαγος, αυτοί όμως πεθαίνανε από νερό. Και κάνανε σήμα σε ένα άλλο καράβι. Και λέει, δώστε μας νερό να πιούμε. Πεθαίνουμε από τη δίψα. Α, λέει, δεν έχετε να κάνετε τίποτα. Ρίξτε το κουβά. Το νερό είναι γλυκό. Εξέβραζε στη θάλασσα ο Αμαζόνας. Θα πεθάνουμε δηλαδή δίπλα από τα νερά, τους καταράκτες των ευλογιών του Θεού, και δεν θα πάρουμε το νερό που σώζει, το νερό που ζωοποιεί. Τι μάθαμε την αλήθεια? Δεν θα μείνουμε στην αλήθεια να μας ξεδιψάσει. Στρατοπέδευσαν εκεί που ήταν 12 πηγές υδάτων, 70 δέντρα φοινίκων, και στρατοπέδευσαν, στάθμευσαν, έμειναν πλησίον των υδάτων. Είναι υπόσχεση του Θεού. Παρόλα τα προβλήματα αυτά που απισχνάζουν, ξεραίνουν τις ψυχές μας, τις κάνουν ισχυνές δηλαδή, τις κάνουν μικρές, ξεπετσιασμένες, αφυδατωμένες. Δεν είναι έτσι. Εσύ που ακούς αυτό το βιβλίο, που ακούς αυτά τα λόγια, λόγια τα οποία σου αρέσουν, λόγια τα οποία σε ελκύουν, δεν γνώρισες, δεν άκουσες ότι ο αιώνιος Θεός, ο Κύριος, ο ποιητής των άκρων της γης, δεν ατομεί, δεν αποκάμει, δεν κουράζεται, δεν εξυχνιάζεται η φρόνηση σε αυτού, δίδει ισχύ, δίνει δύναμη σε αυτούς οι οποίοι είναι άτομοι. Θα έχει φύγει από μέσα τους κάθε δύναμη. Αυξάνει τη δύναμη στους αδυνάτους. Ακόμα και οι νέοι θα ατονίσουν, θα αποδυναμωθούν δηλαδή και θα αποκάμουν κουρασμένοι. Ακόμα και οι εκλεκτοί νέοι θα αδυνατήσουν όλους διόλου. Αλλά ακούστε αυτό, οι προσμένοντες στον Κύριο θα ανανεώσουν τη δύναμη αυτών, θα αναβούν με πτέρυγας ως αετοί. Και ξέρετε, ο αετός ανεβαίνει προς τα πάνω, αλλά είναι θαυμαστό. Δεν κουνάει τις φτερούγες του. Ξέρετε γιατί? Γιατί καβαλάει τα αντίθετα ρεύματα του αέρα. Αυτά που θα πει κάποιος, μα τι αντίθετες ενάντιες δυσκολίες είναι. Αυτές θα με ρίξουν κάτω. Μα τι λέτε? Ο αετός αναβαίνει
με τα σπτέρυγάς του. Καβαλάει τις δυσκολίες. Και είναι αυτές οι δυσκολίες, οι αντίθετοι άνεμοι δηλαδή, που τον ανεβάζουν ακόμα πιο ψηλά. Ελάτε να καβαλήσουμε. Με δυνάμεις Ιησού Χριστού. Με δυνάμεις Αγίου Πνεύματος. Να καβαλήσουμε τις δυσκολίες και να ανέβουμε ακόμα πιο ψηλά. Στο νέο έτος, ακόμα ένα βήμα προς τα πάνω. Ακόμα ένα βήμα προς την ομοίωση. Θα πει ο προφήτης, ο Μαλαχίας, επιστρέψτε σε μένα και εγώ θα επιστρέψω σε εσάς, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Δοκιμάστε με τώρα. Εάν δεν σας ανοίξω τους καταράκτες του ουρανού και εκχέω την ευλογία σε εσάς, ώστε να μην αρκεί τόπος δι' αυτή. Ανοίγουμε τις καρδιές μας. Ας το δοκιμάσουμε. Είναι έτοιμος να ρίξει τους καταράκτες των ευλογιών. Και είμαστε μέσα στα νερά του Αμαζόνιου. Είμαστε μέσα στο γλυκό νερό και θα πεθάνουμε ατολισμένοι από τη δίψα. Και πιέει πάνω μας καταράκτες, ευλογίες. Ας ρίξουμε να πάρουμε νερό να ξεδιψάσουμε. Πόσο νερό θα πάρουμε? Όσο μεγαλύτερο είναι το δοχείο που θα ρίξουμε. Από εμάς εξαρτάται. Και θα ρίξουμε μια δακτυλίθρα για να ξεδιψάσουμε. Τόσο νερό θα πάρεις. Μιας δακτυλίθρας. Πόσο θα ανοίξω την ψυχή μου να ρίξει? Κλειστή η ψυχή μου, λίγες οι ευλογίες. Άμα ανοίξω όλο μου το είναι, δεν θα αρκέσει πράγματι τόπος. Δεν θα είναι ικανός αυτός ο τόπος. Δεν θα μπορεί να κλείσει μέσα του όλες τις ευλογίες, τους καταράκτες των ευλογιών του. Ανοιχτές ψυχές, αγαπητοί άνθρωποι. Όχι μικροψυχία, το λέει. Μικρόψυχη. Ανοιχτές καρδιές. Μπροστά στον Θεό. Και εφόσον έχουμε ανοιχτές καρδιές μπροστά στον Θεό, θα έχουμε και ανοιχτές καρδιές μεταξύ μας. Και θα ενώσουμε όλες τις καρδιές μας. Και πράγματι, μέσα στην τοπική εκκλησία αυτή, την ευλογημένη εκκλησία, που ο Θεός της δίνει καταράκτες ευλογιών, δεν θα αρκεί τόπος. Και θα τον ευχαριστούμε. Και θα προετοιμαζόμαστε μέρα με τη μέρα για να τον συναντήσουμε. Διαβάζουμε στο βιβλίο του Ιησού του Ναβί, στο πρώτο κεφάλαιο, στο πρώτο εδάφιο. Ο Μωυσής πέθανε. Έπαιξε τον ρόλο του, Ιησούς του Ναβί, κεφάλαιο πρώτο εδάφιο. Έκανε αυτό που ο Θεός τον είχε διατάξει. Πεθαίνει ο Μωυσής και μετά την τελευταία του Μωυσέως, του δούλου του Κυρίου, είπε ο Κύριος προς τον Ιησού, τον Υιό του Ναβί, τον υπηρέτη του Μωυσέως, και του είπε: Μωυσής, ο θεράπε μου ετελεύτησε. Τώρα λοιπόν, εσύ Ιησού του Ναβί, διάβηθη τον Ιορδάνη, πέρασε μέσα από τον Ιορδάνη. Εσύ και πας ο λαός σου τους, προς την γη την οποία εγώ δίδω σε αυτούς και στους Υιούς Ισραήλ. Πάντα τον τόπον επί του οποίου θα πατήσει το ίχνος των ποδών σας, σε εσάς έδωκα αυτό, καθώς είπα προς τον Μωυσή. Στο 6 εδάφιο, Ιησού του Ναβί πέρασε τον Ιορδάνη. Μετά τον Ιορδάνη απλωνόταν η γη της υπόσχεσης. Ίσχυε και Ανδρίζου στο 6 εδάφιο. Εσύ θέλεις κληροδοτήσεις τον λαό του τον την γη, τον οποίον υποσχέθηκα προς τον πατέρα αυτόν να δώσω σε αυτούς. Μόνο ένα πράγμα εσείς. Πάρτε δύναμη, ίσχυε και Ανδρίζου σφόδρα, για να προσέχεις να κάνεις κατά πάντα τον νόμο τον οποίον πρόσταξε σε ο Μωυσής ο Θεάπρος.
μετασυνέσεως πανταχού όπου αν υπάρχεις. Δεν θα απομακρυνθεί τούτο το βιβλίο του νόμου από το στόμα σου, αλλά σε αυτό θα μελετάς μέρα και νύχτα, για να προσέχεις να κάνεις κατά πάντα όσα είναι γεγραμμένα σε αυτό. Γιατί τότε θέλεις εμποδούστε στην οδό σου και τότε θα φέρεις την μετασυνέσεως. Δεν σε προστάζω εγώ. Ίσχυε και ανδρίσου. Μη φοβηθείς, μη δε δηλάσεις. Προχωρώντας, αγαπητοί αδελφοί, καθώς αφήσαμε πίσω έναν χρόνο, μέσα σε αυτή την χρονική κλίμακα, η οποία βέβαια είναι διαφορετική για τον καθένα, κατά των θείων θέλημάτων, ένα πράγμα έχουμε να κάνουμε. Ίσχυε και αντρίζουν. Μην υποψυχήσουν. Μην δειλιάσουν. Μην καταπέσει η καρδιά μας. Μπροστά μας είναι η γη των υποσχέσεων. Δεν έχουμε παρά να σηκώσουμε τα πνευματικά μας μάτια και να τη δούμε. Τα γεγονότα δείχνουν ότι έρχονται όλο και πιο κοντά. Και ο Ιησούς του Ναβί έδωσε τις μάχες σαν μπροστάρης του λαού. Διαβάζουμε στο βιβλίο του Ιησού του Ναβί στο 13ο κεφάλαιο, τον πρώτο εδάφιο. Ιησούς του Ναβί 13 και παράμα. Γέρασε, μεγάλωσε και ο Ιησούς του Ναβί. Ο δε Ιησούς ήταν γέρος, προβεβικός στην ηλικία, και είπε προς αυτόν ο Κύριος, «Συ είσαι γέρος, πέρασε η ηλικία σου». Αλλά μπορεί ο Ιησούς του Ναβί να γέρασε. Μπορεί, γέρε χρόνε φύγε τώρα, δεν είπαμε εκεί παραμονή της πρωτοχρονιάς. Έφυγε και αυτός ο χρόνος. Αλλά μένει πολύ γη ακόμα να κυριευθεί. Μένει πολύ γη ακόμα να κυριευθεί. Δεν τελειώσαμε εδώ. Υπάρχει πολλή γη προετοιμασμένη από τον Θεό. Υπάρχουν κατακτήσεις πνευματικές. Μην φανταστείτε βέβαια ότι θα πάρουμε τις ξυφολόγες από το στρατό και θα πολεμάμε έτσι με τα σπαθιά για να κυριεύσουμε. Πρόκειται για πνευματικές ευλογίες. Είναι πολλής τόπος που εκχέει τους καταράκτες των ευλογιών και λέει, αν με αφήσετε, δεν θα υπάρχει τόπος να δεχτεί αυτές τις ευλογίες. Ελάτε να τις κυριεύσουμε, να τις κατακτήσουμε αυτές τις ευλογίες, να κατακτήσουμε τη γη των ευλογιών που έχει ο Θεός ετοιμάσει για μας. Και είπε, την περιέγραψε στο δεύτερο εδάφιο του αναγνώσματος μας και πολλά τοπονύμια τους τα υπέδειξε τότε. Τι έμενε ακόμα να κυριευθεί, τι είχε χαρίσει ο Θεός στο λαό Ισραήλ. Έλα να σου δείξω. Τους έδειξε τα όρια των Φιλιστέων και πάσα η Γεσουρή. Να ανοίξω μια παρένθεση. Η γη των Φιλιστέων ποια είναι? Η γη των Παλαιστινίων. Έλα να σου δείξω. Από Σιών που είναι απέναντι από την Αίγυπτο έως τον ορίο της Ακαρών. Δείτε το χάρτη, το σημερινό χάρτη του λαού, του κράτους του Ισραήλ. Η Ακαρών θα τη βρείτε. Προς βορρά, τα οποία αριθμούνται στους Χαναναίους. Οι 5 ηγεμονίες των Φιλιστέων, των Γαζαίων. Ποιοι είναι οι Γαζαίοι? Κάτοικοι της Γάζας. Των Αζωτίων. Το Άζωτο. Αν δείτε ένα χάρτη, θα το δείτε και σήμερα. Των Ασκαλονιτών. Και σήμερα υπάρχει Ασκαλόν. Ανοίξτε ένα χάρτη σημερινό. Των Γεπθαίων, των Ακαλονιτών, των Αβιτών. Τους έδειξε ποια γη ακόμα είχε ετοιμάσει για αυτούς. Για να κλείσουμε εδώ την παρένθεση, έρχονται και λένε αυτή η γη είναι δική μας και σε εμάς άλλους. Διαβάζουμε τον Λόγο του Θεού
ότι αυτή ήταν μια γη που είχε προορίσει ο Θεός για τον λαό Ισραήλ. Κλείνει η παρένθεση. Αυτή είναι η γη, αγαπητοί αδελφοί. Αυτή είναι η γη που υπέδειξε τότε σε αυτούς. Αυτές είναι οι ευλογίες που υποσχέθηκε σε εμάς ο Θεός. Και κάθονται οι επιχειρηματίες, κάθονται οι επαγγελματίες και κάνουν σχέδια για την καινούργια χρονιά, πώς θα αυξήσουν τις δουλειές τους, πώς θα αυξήσουν τα κέρδη τους. Εμείς, σαν άνθρωποι, σαν παιδιά του Θεού, υπάρχει ακόμα προορισμένη από τον Θεό αυτή την καινούργια χρονιά πολύ γη ακόμα να κατακτηθεί. Και επαναλαμβάνω, δεν είναι μια γη ηλική, δεν είναι χωράφια. Εδώ θα τα αφήσουμε όλοι μας. Είναι πνευματικές ευλογίες, πνευματικές κατακτήσεις για τις οποίες μας έχει ετοιμάσει ο Θεός και μας έχει εξοπλίσει να πορευτούμε την καινούργια χρονιά στον υπόλοιπο της ζωής μας, όσο μας αφήνει εδώ. Είπα προηγουμένως, μα το βλέπετε. Όταν ζητούν οι παγκόσμιοι ηγέτες ανακατανομή των εξουσιών, των χωρών, των εδαφών, των λαών, των σφαιρών επιρροής, ανακατανομή. Όλοι ζητάνε κάτι που νομίζουν ότι τους ανήκει. Δεν είναι τίποτα άλλο. Οι ψηφίδες μπαίνουν στη θέση τους, ούτως ώστε να συμβούν τα τελικά γεγονότα έτσι όπως μας τα έχει δώσει μέσα στο λόγο του ο Θεός. Τέτοιες ώρες, τέτοια λόγια. Είναι πεντακάθαρος ο Θεός μέσα στο τελευταίο βιβλίο, στο βιβλίο της Αποκαλύψεως. Λέει στο 22ο κεφάλαιο. Τέτοιες ώρες, τέτοια λόγια. Ακούστε να δείτε. Κάθε κατεργάρι στον πάνω του. Όποιος αδικεί, ας αδικήσει ακόμα περισσότερο για ακόμα περισσότερο χρόνο. Αποκάλυψη 22:11. Ως της αδικεί, όποιος αδικεί, όποιος θέλει να μείνει σε αυτήν την θέση της αδικίας, της αμαρτίας, λοιπόν, ας αμαρτήσει ακόμα περισσότερο. Όποιος είναι μολυσμένος, ας μολυνθεί ακόμα παραπάνω. Όποιος είναι δίκαιος, ας γίνει ακόμα πιο δίκαιος. Και όποιος αποφασίσει να πατήσει τον δρόμο του αγιασμού, ο Άγιος, ας γίνει ακόμα πιο Άγιος. Στο 12 εδάφιο, ακούστε να δείτε. Δέστε, ιδού, το ιδού αυτό σημαίνει δέστε. Είναι από το ουρά ορό, τον αόριστο είδο. Είναι επίρρηνο, τροπικό επίρρηνο, ιδού, δέστε. Το καταλαβαίνετε. Έρχομαι ταχαίως. Ο μισθός μου είναι μαζί μου, για να αποδώσω εις έκαστον όπως θέλει είστε το έργο αυτού. Εγώ είμαι το Α και το Ω, αρχή και τέλος, ο πρώτος και ο έσκατος. Μακάρι οι πράττοντες τα συντολάς αυτού. Στο κείμενο, στο κριτικό κείμενο, έχει άλλη απόδοση. Μακάρι οι πλύνοντες τα στολάς αυτών, αυτοί που πλένουν συνεχώς και συνεχώς τις στολές τους. Καθαρίζουν τον εαυτό τους, ετοιμάζονται να συναντήσουν τον Άγιο. Και δεν μπορεί να γίνει αυτός ο καθαρισμός, ο εσωτερικός καθαρισμός, δεν μπορεί να γίνει με κανέναν άλλον τρόπο παρά πράττοντες τις εντολές αυτού, οι πλύνοντες τις στολές τους. Μακάρι είναι αυτοί. Είναι τρισευτυχισμένοι. Γιατί? Για να έχουν εξουσία στο δέντρο της ζωής. Από τι έδιωξε τους πρωτόπλαστους μετά την πτώση, μετά την αμαρτία, μετά την ανυπακοή? Από πού τους έδιωξε και γιατί τους έδιωξε και έβαλε τα χερουβίμ με την περιστρεφόμενη υλοφέα? Γιατί?
μη γυρίσουν πίσω οι δύο πρώτοι προπάτορές μας και ούτως ώστε γευτούν από το δέντρο της ζωής. Αποκοπήκαμε από το δέντρο της ζωής. Τώρα όμως, δια του αίματος του Ιησού Χριστού, ο δρόμος προς το δέντρο της ζωής είναι και πάλι ανοιχτός. Και πλέει μακάρι αυτοί που πλένουν τις στολές τους, τηρώντας τις εντολές, αυτοί θα έχουν εξουσία, θα έχουν δηλαδή δικαίωμα, αυτό σημαίνει εξουσία, πάνω στο δέντρο της ζωής. Ξαναγυρίσαμε πίσω από εκεί που φύγαμε, από εκεί που μας έδιωξε η αμαρτία, από εκεί που μας έδιωξε η απάτη του διαβόλου. Δικό μας ήτανε και τώρα δια του αίματος του Ιησού Χριστού το ξαναβρίσκουμε. Είναι πλέον σκοπός, είναι πλέον προορισμός ζωής, η εξουσία, το δικαίωμα που έδωσε το αίμα του Ιησού Χριστού στον καθένα, στο δέντρο της ζωής. Και συνεχίζει για να εισέλθουν δια των πυλώνων στην πόλη. Πυλώνας δεν είναι, εδώ πέρα νομίζουν, λέει ο πυλώνας της ΔΕΗ. Νομίζουν ότι είναι η κολόνα της ΔΕΗ. Δεν είναι αυτό. Είναι από την πύλη. Πυλών είναι η βασιλική είσοδος. Έχει γραφεί ένα βιβλίο μέσα από τους λαμπρούς πυλώνες. Μέσα από αυτούς τους λαμπρούς πυλώνες, για να μπούμε στην ουράνια Ιερουσαλήμ της δόξας, μας καλεί ο Χριστός. Θα πει στο 16ο εδάφιο του ιδίου κεφαλαίου, εγώ Ιησούς έπειψα τον άγγελό μου να μαρτυρήσει σε εσάς ταύτα εις τας εκκλησίας. Και το πνεύμα και η νύφη λέγουν ελθέ. Και όποιος ακούει ας πει ελθέ. Και όποιος διψά ας έρθει. Και όποιος θέλει ας λαμβάνει δωρεάν το είδο της ζωής. Στο 20 εδάφιο λέγει ο μαρτύρων τούτο, ναι, έρχομαι ταχαίως. Γιατί εμείς αυτή την ώρα, άνθρωποι σωσμένοι, αναγεννημένοι, καινούργιοι άνθρωποι, έχουμε εξτομίσει, καθώς έρχεται ο Κύριος, ναι Κύριε, ελθέ, και αυτός μας διαβεβαιώνει, ναι, έρχομαι ταχαίως, αμήν. Λέμε εμείς όλοι με μια φωνή, ναι, έρχου Κύριε Ιησού, για να κλείσει η ιστορία των σεσωσμένων. Η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού ας είναι μετά